Με καρότα και σκόρδο καταπολεμήστε την κόπωση. Ανά διαστήματα προσπαθείτε να καταπολεμήσετε την υπερβολική πνευματική και σωματική εξάντληση. Όταν το κάνετε αυτό, δοκιμάστε αυτή την εύκολη θεραπεία με σκόρδο και καρότα. Με την αλλαγή των εποχών, το ανοσοποιητικό μας σύστημα μπορεί να είναι λιγότερο αποτελεσματικό από όσο θα έπρεπε. Αυτό μας κάνει να νιώθουμε κουρασμένοι όταν κάνουμε κάποια σωματική δραστηριότητα. Επιπλέον, με ένα αποδυναμωμένο ανοσοποιητικό σύστημα τα κρυολογήματα θα έρχονται το ένα μετά το άλλο. Αν σας συμβαίνει κάτι τέτοιο, σας προτείνουμε να προσέξετε τις τροφές που καταναλώνετε. Επιλέξτε τροφές που είναι από τη φύση τους πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά. Πιο συγκεκριμένα θα πρέπει να βρείτε τροφές που είναι πλούσιες σε θρεπτικά συστατικά τα οποία μπορούν να σας προσφέρουν ενέργεια και να ενισχύσουν το ανοσοποιητικό σας σύστημα. Σε αυτό το άρθρο θα μιλήσουμε για μια εξαιρετική επιλογή, χυμό με καρότα και σκόρδο. Αυτό θα σας βοηθήσει να νιώσετε τέλεια και να αντιμετωπίσετε την ημέρα με περισσότερη ενέργεια. Τα καρότα και το σκόρδο φροντίζουν την υγεία σας. Τα καρότα, εκτός του ότι φροντίζουν την υγεία του δέρματος και των ματιών μας, μπορούν να προσφέρουν πολύ περισσότερα. Μπορούμε να επωφεληθούμε στο μέγιστο από το σκόρδο αν το καταναλώνουμε με έναν γευστικό τρόπο στο πρωινό μας. Δοκιμάστε ένα μη παραδοσιακό βήμα και συνδυάστε τα. Θα αποκτήσετε ένα φυσικό ρόφημα που θα σας γεμίσει ενέργεια και θα σας αναζωογονήσει. Είναι τόσο αποτελεσματικό όσο και τα χάπια βιταμινών που πωλούνται στα φαρμακεία. Αυτό είναι το μόνο που χρειάζεστε για να νιώσετε καλύτερα. Τώρα, θέλουμε να σας εξηγήσουμε γιατί αυτή η εύκολη θεραπεία θα σας βοηθήσει. Καρότο, ένα δώρο πλούσιο σε θρεπτικά συστατικά. Τα καρότα είναι πλούσια σε καροτενοειδή που τους προσφέρουν αυτό το όμορφο πορτοκαλί χρώμα. Μερικές φορές, κάτι τόσο απλό όσο ένα ποτήρι με χυμό καρότο είναι ιδανικό για την υγεία μας. Περιέχει αντιοξιδωτικά όπως βιταμίνες A, C και E, B8 και B9, παντοθενικό οξύ και μεταλλικά στοιχεία όπως κάλιο, σιδήρο, ψευδάργυρο και μαγκάνεο. Κάτι επίσης σημαντικό είναι ότι τα καρότα διαθέτουν μια σειρά ουσιών με αντισηπτικές και αντιβακτηριακές ιδιότητες. Αυτές οι ουσίες βοηθούν το ανοσοποιητικό σας σύστημα. Αυτά τα στοιχεία ενδυναμώνουν το ανοσοποιητικό σας σύστημα. Σας προσφέρουν επίσης ενέργεια. Και η βιταμίνη C σας βοηθά ακόμη περισσότερο. Αυτός ο βολβός προωθεί τα λευκά αιμοσφαίρια για την ενίσχυση του ανοσοποιητικού συστήματος. Ενδυναμώνοντας το ανοσοποιητικό μας σύστημα, νιώθουμε καλύτερα και μπορούμε να καταπολεμήσουμε τους εξωτερικούς ιούς. Αυτός ο χυμός είναι αναζωογονητικός, χωνευτικός και θεραπευτικός. Μπορεί επίσης να φανεί χρήσιμος για το διαβήτη. Χάρη στα καροτενοειδή, το χυμός καρότου ρυθμίζει τα επίπεδα σακχάρου στο αίμα. Αυτά τα αντιοξιδωτικά ρυθμίζουν την ποσότητα ινσουλίνης που απελευθερώνεται στο σώμα. Ρυθμίζει επίσης την ποσότητα γλυκόζης που μεταβολίζεται από το σώμα μας. Και οι δύο παράγοντες μας βοηθούν να διατηρούμε υγιή επίπεδα γλυκόζης στο αίμα. Πίνοντας αυτόν τον χυμό θα κάνετε καλό και στο σηκώτη σας. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι ο χυμός καρότο και σκόρδο διαθέτει αντισηπτικές ιδιότητες. Επιπλέον, αυτός ο χυμός καταπολεμά τη δυσκολιότητα και βοηθά την υγεία του γαστρεντερικού σας συστήματος. Το σκόρδο προστατεύει από πολλές ασθένειες. Το σκόρδο είναι μια από τις λίγες τροφές που μας προσφέρει πολλά ωφέλη όταν ψιλοκόβεται. Όταν κόβεται το σκόρδο ενεργοποιούνται ένζημα όπως η αλυσίνη. Αυτή η θιούχος ένωση μας βοηθά να αυξήσουμε το μεταβολισμό του σιδήρου μας. Αυτό αυξάνεται όταν προωθείται η παραγωγή φεροπορτίνης. Αυτή η πρωτεΐνη βοηθά τα κύτταρα να αποθηκεύουν σίδηρο όταν χρειάζεται. Ο λόγος που αυτό είναι σημαντικό είναι επειδή μας προσφέρει ενέργεια. Μας βοηθά επίσης να καταπολεμήσουμε την εξάντληση.
Ένα πολύ βασικό χαρακτηριστικό του σκόρδου είναι η περιεκτικότητά του σε φλαβονοειδή και θιούχες ενώσεις. Με την κατανάλωση 2 σκελίδων σκόρδο την ημέρα αποκτούμε την ποσότητα των μεταλλικών στοιχείων που χρειάζεται το σώμα μας. Το σκόρδο είναι επίσης πλούσιο στα παρακάτω. Βιταμίνη C και σύμπλεγμα βιταμινών Β, μεταλλικά στοιχεία όπως μαγκάνεο, ψευδάργυρο, σελήνιο, φόσφορο, χαλκό και σίδηρο πρωτεΐνες. Τώρα θα σας δείξουμε πως μπορείτε να φτιάξετε αυτό το χυμό. Με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσετε να αυξήσετε την ενέργειά σας και να καταπολεμήσετε την εξάντληση. Πώς θα φτιάξετε αυτό το φυσικό χυμό με καρότα και σκόρδο? Υλικά: 3 καρότα, 2 σκελίδες σκόρδο, 1 κούπα νερό, 200 ml. Προετοιμασία. Μπορείτε να τον φτιάξετε σε 5 λεπτά. Αυτό τον καθιστά ιδανικό για το πρωινό σας. Πρώτον, φροντίζετε να αγοράσετε μόνο φρέσκα και βιολογικά καρότα και σκόρδο. Το σκόρδο θα πρέπει να είναι αρκετά μεγάλο και να μην είναι στεγνό. Ξεπλένετε τα καρότα και τα πολτοποιείτε. Έπειτα ψιλοκόβετε το σκόρδο. Να θυμάστε ότι αυτό ενεργοποιεί τα ένζημα του. Τα αδειάζετε όλα στο μπλέντερ και τα χτυπάτε μέχρι να λιώσουν. Η γεύση από αυτό το ρόφημα δεν είναι και τόσο γλυκιά. Ωστόσο, περιέχει τη λεπτή υφή των καρότων και το θείο από το σκόρδο. Είναι ένα πραγματικά αναζωογονητικό ρόφημα που πρέπει να δοκιμάσετε.